τοποθετούμε το σώμα του συρτή επάνω στο τερματικό προφίλ, το οποίο έχουμε πιέσει μέσα στην κάσα, αφήνοντας απόσταση 5 έως 10 χιλιοστά από το χείλος της κάσας. Τρυπάμε με τρυπάνι 2,5 χιλιοστά και βιδώνουμε τις 5 βίδες, προσέχουμε να μην κλωτσίσουν. Αν βιδωθούν σωστά, αντέχουν σε τράβηγμα πάνω από 1000 κιλά. Περνάμε το πύρο στο τοποθετημένο σώμα, ο οποίος κουμπώνει αυτόματα. Αν θέλουμε να το ξαναβγάλουμε, τραβάμε με τον νύχι ή με μυρό εργαλείο την ασφάλεια που βρίσκεται μέσα στην εγκοπή. Τοποθετούμε το αντίκρισμα πάνω στο χείλος της κάσας, κατεβάζοντάς το μέχρι να ακουμπήσει επάνω στο πύρο του συρτή, και το βιδώνουμε με το κλειδάκι Allen που εμπεριέχεται. Η ίδια εργασία θα γίνει και για την άλλη πλευρά του ρολού με τον ίδιο τρόπο. Αν το ρολό είναι ηλεκτρικό, υπάρχει κάλυμα για τον διακόπτη, το οποίο μας υπενθυμίζει να απασφαλίσουμε και τους δύο πύρους πριν ανεβάσουμε το ρολό.